Καλημέρα στην όμορφη παρέα. Είναι η τελευταία ώρα επί της ουσίας του Εράσμους μας. Το δωμάτιο είναι μαζεμένο πλέον. Α, εσύ δίπλωσες και το πάπλωμα. Κοίτα εδώ να δεις την κακηρά. Όλα μαζεμένα, τα μπαγάζια μας είναι άπειρα, θα φορτωθούμε στα τα γαϊδούρια. Γενικά η κατάσταση είναι στενάχωρη. Δεν έχει ξημερώσει καν καλά έξω. Παρότι είναι οριακά 8 η ώρα, εντάξει, Σουηδία. Ναι, αυτό το vlog θα ξεκινήσει κάπου εδώ. Σκεφτόμουν να το ξεκινήσω από χθες που ήταν τα αποχαιρετιστήρια, η τελευταία μέρα κούλουπου, αλλά λίγο πολύ βαριόμουν. Είμαι πολύ απασχολημένη να κάνω άλλα πράγματα, όπως καταλαβαίνετε. Δεν ξέρω τι να πω, πραγματικά δεν ξέρω πότε πέρασε αυτό το ταξίδι. Δεν ανυπομονώ καθόλου για το κουβάλιμα που θα ακολουθήσει. Όλες οι βαλίτσες μου ζυγίζουν οριακά όσο εγώ ολόκληρη. Αλλά γι' αυτό πάμε γυμναστήριο. Ωραία ομίχλη. Ωραία ομίχλη. Μην ακυρωθεί καμιά πτήση να ψάξουμε, γιατί Όχι, δεν με συμβεί. προλαβαίνουμε, δεν προλαβαίνουμε. Οπότε... ναι, βασικά αυτό ξεκίνησε για να πούμε ένα γεια εδώ πέρα ενώπιόν σας στο δωμάτιο. Ήταν ένα πολύ καλό δωματιάκι. Ναι, Μου άρεσε ισχύει. πάρα πολύ. Μάλλον το πιο ωραίο δωμάτιο των φυλακών, γιατί μέναμε σε φυλακές. Πλάκα, αυτό το story time δεν το έχουμε πει. Το έχουμε περάσει έτσι. Θα έρθει story time γι' αυτό. Αναλυτικό δεν το πω. Βέβαια. Αλλά, ναι, λέμε φιλιά στο δωμάτιο και στη Σουηδία γενικότερα. Και στο Kristianstad. Στο Kristianstad σίγουρα, στη Σουηδία θα πούμε για κάπου πάνω στη γέφυρα που μας μεταβαίνει από το Μάλμε στην Κοπενχάγη. Αυτά, το κλείνω αυτό εδώ. Σε λίγο θα με δείτε φορτωμένη σαν το γαϊδούρι ή όχι και τόσο, γιατί ευτυχώς θα έχω βοήθεια για να μπορώ να βλογκάρω. Αλλά σίγουρα σε κάποια στιγμή του βίντεο θα είμαι κατάκοπη με 100 μπαγάζια. Ο Butler, ναι. Οριακά είχα παραγγείλει και Uber, αλλά εντάξει, ευτυχώς ο προσωπικός μου βοηθός προσφέρθηκε να τα κουβαλήσει αυτός. Going to the train station. Τώρα θα μιλάω ξαφνικά αγγλικά. Είναι εδώ μαζί ο φίλος μας, οπότε μιλάω αγγλικά για να καταλαβαίνει και αυτός. Μου κουβαλάει εδώ τα πράγματα και πάμε στον σταθμό. Μάλλον το επόμενο κλιπ θα μας βρει μες στο τρένο, θέλω να ελπίζω, επιτυχώς. Εδώ μέναμε, οι φυλακές του Kristianstad. Οπα. Να πω ότι έχει παγώσει ο δρόμος και αυτό δεν βοηθάει καθόλου στη βαλίτσα. Γιατί κανονικά κάποιος, σε εδώ κατάσταση, θα υπέθετε ότι βοηθάει. Γιατί την κυλάει πιο εύκολα. Έλα όμως που πηγαίνει αλλού και πηγαίνω κι εγώ μαζί της αλλού. Φτάσαμε στο τρένο. Νομίζω ήδη η κακοχία μου είναι εμφανής. Έχω σκάσει αρχικά. Ας ξεκινήσουμε το βασικό. Μπορεί να είμαι και στους 100 βαθμούς αυτή τη στιγμή. Η ταλαιπωρία μου φαίνεται γιατί είμαι άυπνη, άβαφη, no filter here. Κανονικά θα περιποιούμουν λίγο τον εαυτό μου, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι τα είχα μαζέψει και τα είχα κλειδαμπαρώσει από χθες τις βαλίτσες και δεν υπήρχε περίπτωση να τις ξανανοίξω γιατί με το ζόρι τις έκλεισα. Οπότε η κατάστασή μου είναι αυτή. Ανυπομονώ πραγματικά να ξεφορτωθώ τις βαλίτσες, να τις βάλω στο baggage check-in γιατί έχω κουραστεί. Λοιπόν, ευτυχώς μόλις αφήσαμε βαλίτσες, δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο δύσκολο ήταν αυτό που μου συνέβη. Θα έβαζα τα κλάματα παραλίγο. Τις έχουμε αφήσει τώρα. Ανεβαίνουμε από εδώ, ναι. Τις έχουμε αφήσει τώρα. Έχουν πάει στην ευχή του Θεού. Ελπίζουμε να τις βρούμε κιόλας. Πάρα πολύ μεγάλη ταλαιπωρία. Έχω σκάσει. Τρέμουν τα χέρια μου από το κουβάλιμα. Έχω κουραστεί. Θα βγάλω φουσκάλες. Γενικά έχω κουραστεί. Ανυπομονώ να πιω το μάτσα μου. Πώς είμαι έτσι καν. Δεν θέλω. Θέλω να κλείσω την κάμερα και απλά να κοιμηθώ. Περάσαμε και τον έλεγχο. Ευτυχώς όλα βαίνουν καλώς. Δεν είχε και πολύ κόσμο. Βέβαια τα μηχανήματα μάλλον κόλλησαν εν το μέσο της διαδικασίας και περιμέναμε 5 ώρες. Πραγματικά έχω κουραστεί. Νομίζω έχετε καταλάβει ότι είμαι λίγο ταλαιπωρημένη. Δεν θέλω να γκρινιάζω, θέλω να διατηρώ μια καλή ψυχολογία, γιατί όλα πάνε καλά ευτυχώς. Αλλά πραγματικά η κούραση δεν με αφήνει. Πού είμαστε, δεν πρόσεξα καν. Λογικά από εκεί θα είμαστε. Να πάμε να δούμε. Κοίτα, και 35. Α, πάμε να δούμε εκεί. Πάμε από εδώ, γιατί εδώ είναι πιο πολλές πύλες, οπότε οι πιθανότητες είναι περισσότερες. Ναι. Χαρά, πώς νιώθεις? Επιτέλους ξεκουραζόμαστε λίγο, πάμε να φάμε. Ναι, νιώθω πολύ
πολύ ωραία τώρα πάμε. Είναι το καλό part αυτό που ξεκινάste. Θέλω να δω που πάμε ρε εσύ, να μην δούμε. Από εκεί 35 βγαίνει. Οκ. Πάμε λίγο στα τυφλά. Πάμε να φάμε βασικά. Ξέρω σίγουρα από εδώ ότι έχει και Joe and the Juice και Espresso House, που αυτά ψάχνω. Τελευταία μάτσα, τελευταίο τουνακάντο, τελευταίο protein shake στην Κοπαχάγη, τελευταίο Espresso House, κλασική φωκάτσια. Το αγαπημένο μας γεύμα θα λέγει κανείς. Εγώ γενικά στην Ελλάδα συχαινόμουν τη μάτσα. Ήρθα Δανία, Παύλα, Σουηδία, τη λάτρεψα. Και τώρα παίρνω όλο μάτσα και θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ που θα την αποχωριστώ. Στην υγεία σας. Ας κάνουμε και το τεστ. Θα γίνω πράσινη. Πάρα πολύ ωραίο ρε φίλε. Παίζει να είναι. Εδώ η κάμερα κουνιέται, βλέπετε. Πάρα πολύ καλή παραγωγή έχουμε. Πρέπει να είναι από τα καλύτερα που έχει κιόλας, ό,τι έπρεπε για την τωρινή μου κατάσταση, για να καρδαμώσω λίγο. Και έχουμε και τουνακάντο. Θα σας το έδειχνα, αλλά δεν έχουμε καθόλου χώρο για να μπορέσω να ξεδιπλώσω το ταλέντο μου αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να μπείτε να δείτε φωτογραφίες ή θα σας βάλω εγώ μια φωτογραφία. Λοιπόν, εδώ είναι ένα σύντομο πλάνο του σάντουιτς. Τιμωριακά τρομακτική. Ξανά άνοιξα την κάμερα παρότι είπα ότι θα την κλείσω για να φάμε, γιατί συνειδητοποιήσαμε ότι αυτό που τρώει χαρά ήταν και το πρώτο πράγμα που έφαγε ever όταν φτάσαμε στο Κριχάνστα που κάναμε το Εράσμους μας. Οπότε κάπως ένα σχήμα κύκλου συμβαίνει εδώ, λίγο κάπως συγκινητικό. Πώς νιώθεις χαρά? Είσαι μεγάλη ειδονία αυτή τη στιγμή με αυτό που τρώω. Λοιπόν, παιδιά, ήταν η καλύτερη μάτσα που έχω πιει στη ζωή μου, πραγματικά. Και έχω ξαναπιεί μάτσα και από το Joe and the Juice, γενικά την αλυσίδα, και από το συγκεκριμένο Joe and the Juice. Πάντα μ' αρέσει, αλλά αυτή τη φορά ήτανε, δεν μπορείτε να καταλάβετε, οριακά θα πάρω δεύτερη. Πάρα πολύ καλή. Και το ξέρω τώρα, όλοι θα σκέφτεστε την ψωνάρα που πίνει η μάτσα και η μάτσα δεν πίνεται και το κάνει μόνο για το εστέ και το vibe. Παιδιά, και εγώ τα ίδια πίστευα μέχρι να βρω τη σωστή τη μάτσα. Εδώ θα κάνω ένα shout out στη φίλη μου τη Χριστιανά, η οποία μου το είχε πει ότι είναι να βρει τη σωστή τη μάτσα. Και παιδιά, ισχύει, γιατί στην Ελλάδα ό,τι είχα πιει δεν πινόταν. Τύπου, εντάξει, έκατσα να το πιω. Δεν είναι ότι ξερνούσα κιόλας, αλλά δεν ήθελα να το ξαναπιω ποτέ στη ζωή μου. Και ό,τι μάτσα έχω πιει από όταν έχω έρθει Δανία, Παύλα, Σουηδία. Λέω Δανία, Παύλα, Σουηδία γιατί κανονικά ήμασταν στη Σουηδία στο Κριχάνσταντ, αλλά επειδή είναι πολύ κοντά στην Κοπενχάγη, όλες τις μετακινήσεις κάνουμε μέσω Κοπενχάγης. Οπότε έχουμε περάσει από Κοπενχάγη 150 φορές. Οπότε και στις δύο χώρες, ό,τι μάτσα έχω πιει, που μπορεί να είναι οριακά και 10 φορές μάτσα, ήταν 10 στα 10, πραγματικά. Με τούτο και με εκείνα κάπως φτάσαμε έξω από την πύλη. Είμαστε ένα βήμα πιο κοντά στην πατρίδα. Ευτυχώς έχω χαλαρώσει λίγο μετά από όλο το κουβάλιμα. Εν τω μεταξύ, να πω σε αυτό το σημείο κιόλας ότι οι βαλίτσες μου εμένα οριακά δεν κλείναν. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τι συνέβη για να καταφέρω να κλείσω αυτές τις βαλίτσες. Πραγματικά πώς τα χώρισα όλα δεν ξέρω. Καλά, δεν τα χώρισα κι όλα γιατί κάποια πράγματα τα έχει πάρει χαρά. Αλλά και πάλι χώρισα πολύ περισσότερα από ό,τι περίμενα. Κόντεψα οριακά να αφήσω έγκυο τη βαλίτσα για να την κλείσω. Αυτό είναι ποφ όταν πας Εράσμους. Είδα πράγματα. Πραγματικά δεν έκλεινα με τίποτα, ειδικά η μία. Καλά, όλες βασικά. Απλά ειδικά η μία δεν είχε και φερμουάρ, να πεις ότι είναι λίγο ελαστική. Μπορείς λίγο να το τραβήξει, να τη ζωρίσει και να κλείσει. Οπότε εκεί πέρα είχαμε σοβαρό θέμα. Αλλά ευτυχώς, τέλος καλό, όλα καλά. Σε 3 ώρες. Ναι, σε 3 ώρες θα πατάω ελληνικό χώμα. Αυτό ήταν εγκεφαλικό. Έχω ξεχάσει τα ελληνικά μου και τα αγγλικά μου. Bilingual, bye. Επιβιβαζόμαστε. Athens, we are coming. Σε 3 ώρες. Το έχω 50 φορές. Τους έλεγα θα πατάω πάτρια εδάφη. Αλλά ναι. It's happening, man. Oh my god! Okay, it's happening! Everybody stay calm! 3 hours later. Προσγειωθήκαμε, βρισκόμαστε στην Ελλάδα. Τι φοράω καν εγώ, τέλος πάντων. Κάπως λίγο δεν μου έλειψε, να πω την αλήθεια, αυτό που βλέπω γύρω-γύρω. Δεν νιώθω πολύ ωραία. Περίμενα να νιώθω λίγο καλύτερα. Εσύ χαρά πώς νιώθεις γενικά? Κοίτα, νιώθω έναν ενθουσιασμό. Παναγία μου. Να σου πούμε, αυτό σου έλειψε, γιατί εμένα δεν μου έλειψε. Καταγεγραμμένο στην κάμερα κιόλας, για να μην λέτε. Νιώθω που λέτε έναν ενθουσιασμό. Βέβαια, νιώθω ότι θα μου λείψει λίγο και η προηγούμενη κατάσταση. Αλλά ναι, δεν ξέρω, έχω έναν ενθουσιασμό. Δηλαδή, εκεί που ήμουν πολύ κουρασμένη, τώρα νιώθω
πολύ, δεν ξέρω, active. Αμάν, άχωτη. Να πω ότι το ταξίδι ήταν δύσκολο. Η αλήθεια είναι το αεροσκάφος μια χαρά το πήγαινε, καμία αναταραχή, τίποτα, κανένα κούνημα δεν νιώσαμε. Απλά εγώ πραγματικά ζορίστηκα. Το ταξίδι ήταν πολύ καλό. Δηλαδή, Όχι, μια χαρά ήταν το ταξίδι. Και ο μουσακάς ήταν πολύ τίμιος, φάγαμε μουσακά. Μπράβο, Αιτζίαν. Αιτζίαν, θέλω να πετάξω τώρα. Πολύ καλή αεροπορική, σας τη συνιστώ. Φάγαμε το σκασμού, θα έλεγα, γιατί είχαμε φάει ακριβώς πριν και μας βγάλαν το φαγητό ωριακά κατευθείαν. Οπότε... Και δεν ήταν και τίγκα το αεροπλάνο. Γιατί γυρνάνε όλοι να με κοιτάξουν. Πρώτη φορά βλέπουν vloggers στη ζωή τους. Είχε πολλές καινές θέσεις στο αεροπλάνο, δεν ήταν τίγκα. Είχαμε χώρο. Α, όντως, δεν το πρόσεξα αυτό, γιατί καθόμουν μπροστά. Εκεί που καθόμουν, εγώ είχε πολλές σειρές που ήταν. Εγώ ήμουν business class, όπως καταλαβαίνετε. Αυτά. Τώρα πάμε να βρούμε το Χωσέ. Ναι, πάμε να δούμε αν κατάφεραν όλες μας οι βαλίτσες να επιστρέψουν. Γιατί για μένα πάντα αυτό είναι το πιο αγχωτικό κομμάτι του ταξιδιού. Stay tuned for more. Και να δούμε βασικά αν τις Έλληνες τα πράγματα έχουν έρθει σε σακούλες σούπερ μάρκετ, γιατί είναι πολύ πιθανό η βαλίτσα να έχει εκτιναχθεί αυτή τη στιγμή. Τώρα αυτή η κοπέλα θέλει να με κατεμοιάσει, το βλέπετε. Τώρα, για το Θεό. Γενικά ένιωθα έναν ενθουσιασμό που θα επιστρέψω, γιατί εδώ και 6 μήνες, 5 μήνες δεν έχω δει τους δικούς μου. Δεν νιώθω κανέναν ενθουσιασμό που θα επιστρέψω στην Ελλάδα, στην Αθήνα συγκεκριμένα, ίσως αν πήγαινα κάπου. Κοίτα πώς είναι αυτή η βαλίτσα, αυτό σου έλεγα. Το είχα δει σε TikTok και μετά φέρνουν τα πράγματα μέσα σε σακούλες. Δείτε, δεν μπορώ να γυρίσει την κάμερα, ρε. Γύρνα τη τώρα γρήγορα. Δείτε αυτή που θα περάσει πόσο τσαλαπατημένη. Δεν με νοιάζει, να μην ήταν εκεί είμαι στη μέση. Εμείς γιατί να το δούμε αυτό το θέμα, στο δες εδώ, πόσο τσαλαπατημένη είναι. Τώρα δεν φαίνεται καν τόσο χάλιασο είναι. Οι ξαδέρφες μου, καλώς ήρθες. Δεν πρόλαβα καν να προσγειωθώ κατευθείαν. Αυτές μου παρακολουθούσαν, να ξέρετε. Είχαν πει να δουν που είναι η πτήση. Ναι, τέλος πάντων. Τι έλεγα. Ναι, δεν ξέρω. Κάπως λίγο νιώθω ότι δεν θα τα πάμε καλά με την Αθήνα. Η κατάστασή μου είναι τουλάχιστον του ναυαγού. Ανυπομονώ να γυρίσω, να καθαριστώ, να ξεκουραστώ, να. Εγώ θα πάω για σκεπαστή πάντως. First things first, όχι αστεία. Έλα, 4:20 λέει ξεκινάει, τώρα τι ώρα είναι. 4:20. Μια χαρά. Περιμένουμε το Χωσέ και τις άλλες 4 πλεμπές βαλίτσες μας. Το Χωσέ είναι η καλύτερη μας βαλίτσα. Της χαράς είναι, αλλά δεν έχω βαφτίσει εγώ και ανήκει δικαιωματικά πάρκλι και σε μένα, γιατί ταξιδεύει και με μένα πάντα. Αυτό είναι στενάχωρο. Τώρα είναι ανάποδο, δεν φαίνεται. Ισχύει, αλλά πρέπει να. Εντάξει, λίγο φαίνεται εσύ. Δες εδώ πώς είναι. Αυτό είναι στενάχωρο. Πραγματικά. Αυτό είναι πώς θα βγουν τα cinnamon rolls μου από την βαλίτσα. Λοιπόν, περιμένουμε εδώ τους γονείς μου να έρθουν να μας παραλάβουν. Ελπίζουμε να χωρέσουμε αρχικά μέσα στο αυτοκίνητο. Έτσι, γιατί εδώ πέρα θα βρέσει όλο τον κόσμο. Περίμενε, γιατί δεν είναι σωστό να δείχνουμε κόσμο στην κάμερα. Και πραγματικά ανυπομονώ να σου λουποθώ λίγο. Θα με δουν οι γονείς μου και δεν θα με αναγνωρίσουν οριακά. Θα μου πούνε έφυγες κούκλα, γύρισες πανούκλα. Αλλά ναι. Αρχίζει να μυρίζει ήδη το καυσαέριο. Είχαμε πολύ καιρό να μυρίσουμε κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, παιδιά, πραγματικά δεν έχω ενθουσιαστεί πολύ που γύρισα και δεν το περίμενα. Μόλις δεις το πρώτο σουβλάκι μπροστά στο. Ναι, όχι, για κάτι τέτοια όντως νιώθω ήδη τον ενθουσιασμό. Απλά αν μπορούσαμε να τα έχουμε αυτά στη Σουηδία θα ήμουν καλά. Κάπως έτσι είναι η κατάστασή μου. Αν μπορούσε η οικογένειά μου, οι φίλοι μου κτλ. Κάποια φαγητά, κάποια μαγαζιά να είναι στη Σουηδία, θα ζούσαμε το ιδανικό αυτή τη στιγμή. Αλλά τέλος πάντων. Κάνει κάτι παράνομο που έχουμε γυρίσει. Σαν να μην ήταν κανονισμένο να γυρίσουμε και ξαφνικά τα βροντίξαμε. Κάπως έτσι νιώθω. Ναι, ισχύει. Νιώθω και εγώ ότι έγινε λίγο γρήγορα γιατί άλλαξε χρονιά. Μετά άρχισαν να φεύγουν όλοι σιγά σιγά. Κάποιοι χωρίς να πούνε αντίο. Τέλος πάντων. Εμείς τουλάχιστον χαιρετήσαμε. Φύγαμε, κυρίες. Έφτασα στο σπίτι μου. Ο φωτισμός είναι χάλια. Ναι, έχουμε μάζοξη εδώ πέρα. Θέλουν να γίνουν viral προφανώς. Καλά, ο φωτισμός είναι χάλια. Ο φωτισμός στο σπίτι μου να πέσει. Πείτε για στο YouTube μου πώς είμαι έτσι, για το Θεό. Φάντασμα η κοπέλα, έχει χάσει το γράμμα της. Λοιπόν. Αχ, με κουτούλησε μάλλον. Η άλλη με κοπανάκι τερανό. Ρε, είναι λες και μόλις βγάζω βίντεο, ξαφνικά σπρίζουν να το βλέπεις κι εσύ. Η μάνα μου βρει στον πατέρα μου. Ακούστε.
Αυτό είναι το content που ήρθα να δούμε. Λοιπόν, εδώ επικρατεί ένας πανικός, το ακούτε. Δεν θα μπορέσω να βλογκάρω πάρα πολύ, αλλά ήθελα να δείξω αυτό. Είναι ένα καταπληκτικό φαγητό που μου έχει πάει στη μύτη, είναι από τα αγαπημένα μου, το έφτιαξε η Μανούλα για μένα. Και πραγματικά είναι 10 στα 10, δεν χρειάζεται καν να το δοκιμάσω. Υπάρχει και φασαρία εδώ πέρα, δεν μπορώ να εκφραστώ. Είναι ό,τι καλύτερο. Αυτά. Φαγητό μαμάς μου είχε λείψει πιο πολύ από όλα, μπορώ να πω. Και κάτσαμε. Έχει 3 εκεί μπροστά. Μόνο εμείς που είναι. Και η Λία. Λοιπόν, εγώ τώρα από το κρεβάτι συνειδητοποίησα ότι δεν έκλεισα ποτέ αυτό το vlog. Ό,τι να είναι. Όμως πόσο real. Μέχρι και ένα βήμα πριν να κοιμηθώ είμαι πτώμα. Νιώθω ότι δεν έχει βγει το content που ήθελα, με την έννοια ότι δεν μπορούσα να έχω προφανώς συνεχώς ανοιχτή την κάμερα και χάθηκαν πολλές epic στιγμές. Ωστόσο, εύχομαι να βγάζει μια συνοχή, να υπήρχε μια αρχή, μέση και τέλος σε όλο αυτό και να μην ήταν απλά άκυρα κλιπάκια. Και θα το πούμε στο επόμενο. Bye!